Υγρασία. Αυτό έχουμε να πούμε τα όργανα. Κρήτη είμαστε. Φύγαμε. Λοιπόν. Αμέσως έτρεξε γοργά το παραθύρι, από που κι άκουσε τον δρόμο το πατητήρι. Κύθαρα και φωτιά τα στη βιολί και πάθος, με την καρδιά της μπήκαν σαν μοιραίο λάθος. Το πισελίδι φώτισε ένα καμαράκι, που προς το μέρος της ερχόταν με καμάρι. Κάνα φωτιάνα και τα λόγια αναμένη, της φώναξε καλή κοιλιά στολισμένη. Στο καλοκαίρι μου τα σύνταμα αλλάζει, ήδη τους κάπες και η πέφτια τα μάτια. Γιατί εγώ έχω μοναδική πατρίδα, της αγωνιστικής θα βρέξει την ελπίδα. Άκουσε τα λόγια που λέει η Ασάκη, τις φυλές διέταξε να ρίξουν με γυμνάκι και φώναξε καλέ μου σκότεινε τσιγάνε, και στο παλάτι μου και ό,τι θέλεις κάνε. Κι αυτός τίποτα του ανεβούν τη βλάκη, της καπαντάει άχαλη πειραστάκι. Αυτό που ήθελα να κάνω το έχω κάνει, η μουσική μου να με κάνει σε λιμάνι, για την Ελλάδα που συνεχώς χορεύει, άλλο τσιγάρικο που πέτρες ζωντανεύει. Κι αυτός τίποτα του ανεβούν τη βλάκη, της καπαντάει άχαλη πειραστάκι. Αυτό που ήθελα να κάνω το έχω κάνει, η μουσική μου να μην φτάνει σε λιμάνι, για την Ελλάδα που συνεχώς χορεύει, άλλο τσιγάρικο που πέτρες ζωντανεύει. Αφού όλοι μιλάνε, θα μιλήσω κι εγώ, μια που βρήκα την ευκαιρία. Κάποτε, πριν από πολλά χρόνια, ένας φίλος, συνεργάτης, ο Σταμάτης ο Κραουνάκης, είχε γράψει κάτι για ένα δίσκο και εγώ το κλέβω, γιατί έτσι κάνουν ίσως οι καλλιτέχνες, κλέβουνε. Είχε πει λοιπόν ότι τα τραγούδια είναι σαν τα ψηλά στην τσέπη μας. Να που ήρθε η ώρα και τα χρειαζόμαστε απαραίτητος αυτά τα ψηλά. Καλή διασκέδαση με τα ψηλά που ίσως να έχουν και μεγαλύτερη αξία. Το επόμενο κομμάτι το αφιερώνω στην Εύη, γιατί είναι γραμμένο για αυτήν. Σε
καλό. Εγώ θα το πω. Εντάξει, ο μικρός εδώ, κανένας, ναι. Λέγεται από την Γενικό στη Βαβυλώνα. Και να πάρω μια ανάσα, παιδιά, γιατί η καρδιά και η ψυχολογία πάνε έτσι. Μας χειροκροτήσετε λίγο. Κονσόλα, Μάνο και Αλέξη, ανοίξτε το μικρόφωνο του Νίκου γιατί κάνουμε πρώτη δεύτερη. Δεν είμαστε τυχαίοι. Στο αστέρι που είναι εκεί πάνω και μας φωτίζει. Όνειρος